Καλησπέρα σε όλους και όλες. Καλησπέρα σε όσους μας ακούν και μας βλέπουν και ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ το ΕΠΑΜ και τη διοργάνωση όλη εδώ πέρα που έχει γίνει, καθώς και για τη συμμετοχή μου ανάμεσά σας μέσα σε τόσους πραγματικά εκλεκτούς καλεσμένους να είμαι κι εγώ. Εγώ θα μιλήσω λοιπόν για το θρίαμβο της επιστήμης. Όταν με ρώτησαν εδώ για τον τίτλο της ομιλίας μου και είπα ότι θα είναι ο θρίαμβος της επιστήμης, μου είπανε να βάλουμε την επιστήμη σε εισαγωγικά. Είπα όχι, θα μιλήσω κυριολεκτικά για το θρίαμβο της επιστήμης και δεν πρόκειται ούτε για ηρωνία ούτε για κάποια παγίδα. Φυσικά ακούγεται παράξενο να μιλάμε για το θρίαμβο της επιστήμης, δεδομένου ότι αυτό το οποίο βιώνουμε αυτή τη στιγμή είναι τα εξής δύο πολύ σημαντικά πράγματα βιώνουμε. Πρώτον, ότι ο τρόπος που οι εταιρείες και οι κυβερνήσεις χειρίζονται την πανδημία και το πρόγραμμα του εμβολιασμού προσκρούει ακριβώς στις παραδοχές της επιστήμης. Για παράδειγμα, έχουμε παραβίαση πρωτοκόλων εμβολιασμού, εκβιασμούς και υποχρεωτικότητες, που ως γνωστόν φέρουν το αντίθετο αποτέλεσμα. Όταν θες να πεις σε ένα πληθυσμό, δεν τον εκβιάζεις, γιατί τότε γύρονται αντανακλαστικά, αντιδραστικά, να το πω έτσι. Η μη τήρηση της φαρμακοεπαγρύπνησης, το πιο σοβαρό απ' όλα, διότι όταν έχεις ένα σκεύασμα και μάλιστα καινούριο και σε ενδιαφέρει η ασφάλειά του, οφείλεις να τονίζεις παραπάνω την ανάγκη φαρμακοεπαγρύπνησης και όχι να διώκεις τους επιστήμονες όπως τον κύριο Κούβελα που τονίζουν την αναγκαιότητά της. Αυτό είναι το ένα σημαντικό ανορθολογικό στοιχείο, και το δεύτερο ανορθολογικό στοιχείο είναι ο τρόπος που οι συμπολίτες μας έχουν πιστεί, έχουν αποδεχτεί τον εμβολιασμό και κυρίως έχουν φανατιστεί εναντίον των λεγόμενων αντιεμβολιαστών. Νομίζω ότι καταλαβαίνουμε τι συμβαίνει γύρω από όλα αυτά, δεν θα τα αναλύσω περισσότερο. Θα περάσω λοιπόν στο θρίαμβο της επιστήμης. Στον 20ο αιώνα και λίγο νωρίτερα, οι επιστήμες όλοι γνωρίζουμε ότι έχουν σημειώσει εκθετική εξελικτική πορεία. Όλες οι επιστήμες σε όλους τους τομείς. Και αυτή η επιτάχυνση έχει συμβεί και λόγω της τεχνολογίας, αλλά και λόγω της αυξημένης επικοινωνίας σε όλα τα επίπεδα. Αυτή η τεχνική πρόοδος και η τεχνολογική έχει υπάρξει καταλυτική. Υπάρχει όμως μια επιστήμη η οποία γεννήθηκε στις αρχές του 20ου αιώνα, που γεννήθηκε και θεμελιώθηκε ως επιστήμη εννοώ, γιατί ψήγματα υπήρχαν και πριν, και δημιούργησε επανάσταση όσον αφορά τη γνώση του ανθρώπου και της κοινωνίας. Και αυτή η επιστήμη είναι η ψυχανάλυση. Η επιρροή του πατέρα που λέμε της ψυχανάλυσης, του Φρόιντ, έχει υπάρξει καταλυτική στον αιώνα που μόλις μας πέρασε. Υπήρξε κατά τη διάρκεια του 20ου αιώνα πολύ μεγάλη εξέλιξη στον τομέα αυτό, με πάρα πολλές σχολές οι οποίες ακολούθησαν μετά από την θεμελίωση αυτής της επιστήμης. Η σπουδαία αυτή νέα επιστήμη της ψυχανάλυσης άνοιξε διάπλατα ένα μεγάλο παράθυρο στον άνθρωπο. Μας μίλησε για τη σύνθεση του ασυνειδήτου, μας μίλησε για τα κίνητρα δράσης, μας μίλησε για τα ένστικτα και τις ορμές, για την αρχή της ευχαρίστησης, για το φόβο του θανάτου, για τα πρωταρχικά τραύματα και εικόνες, όλα αυτά τα οποία καθορίζουν τη ζωή ενός ανθρώπου. Ο άνθρωπος, αυτός ο άγνωστος, μας έγινε ξαφνικά πολύ γνώριμος και κατανοητός. Μας δόθηκαν οι τρόποι προσέγγισης του και μάθαμε και τις αδυναμίες του. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο κρίσιμο, ότι μάθαμε τις αδυναμίες του. Εδώ στους ομιλητές που πέρασαν κατά τη διάρκεια αυτής της ημερίδας είχαμε δύο ή τρεις ψυχαναλυτές. Εγώ βέβαια είμαι πολιτική επιστήμονας, όμως ως πολιτική επιστήμονας μελέτησα πάρα πολύ και ενέταξα στη μελέτη μου την ψυχανάλυση, ακριβώς διότι η ψυχανάλυση σε εμάς τους πολιτικούς επιστήμονες έδωσε ένα πολύτιμο εργαλείο. Τη δυνατότητα να κατανοούμε τις μάζες, αυτό που λέμε μαζική ψυχολογία, και να βλέπουμε τον τρόπο επηρεασμού του ανθρώπου σε ένα συλλογικό επίπεδο. Και μιλάμε φυσικά για την προπαγάνδα. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, δεν θέλω να το αναλύσω όλο αυτό πολύ περαιτέρω, θα το αναλύσω έτσι σε ένα μικρό βαθμό. Η επιστήμη είναι ένα εργαλείο, όπως γνωρίζετε. Δεν είναι αυταξία, δεν είναι πανάκια, είναι ένα εργαλείο στα χέρια του ανθρώπου. Μάλιστα, η επιστήμη της ενδοσκόπησης του ίδιου του ανθρώπου, τόσο βιολογικά όσο και ψυχολογικά,
είναι το υπέρτατο εργαλείο που μπορεί να έχει ένας άνθρωπος στα χέρια του. Είναι κάτι με το οποίο μπορεί να πετύχει σπουδαία πράγματα. Και τι είναι το εργαλείο? Είναι ένα μέσο. Απλώς ένα μέσο προς ένα σκοπό. Είναι σαν να κρατάς ένα κλειδί, με το οποίο κλειδί μπορείς να βιδώσεις ή να ξεβιδώσεις μία βίδα, ή με αυτό το κλειδί μπορείς να κομμανίσεις κάποιον στο κεφάλι και να τον σκοτώσεις ή να τον στείλεις στο νοσοκομείο. Είναι προφανές ότι το ίδιο το εργαλείο δεν έχει ηθική και δεν έχει και σκοπό. Αυτός που το κρατάει έχει είτε ηθική είτε σκοπό, ή δεν έχει. Η πρώτη έντονα καταστροφική εφαρμογή της ψυχολογίας των μαζών και της προπαγάνδας είχαμε στη χιτλερική Γερμανία. Η πρώτη έντονα καταστροφική εφαρμογή. Όμως, η προπαγάνδα εφαρμόστηκε σε μεγάλη κλίμακα για πρώτη φορά στις Ηνωμένες Πολιτείες από τον ανιψιό του Φρόιντ, τον Έντουαρντ Μπερνέζ. Και εφαρμόστηκε ήδη από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Να σημειωθεί ότι ο Μπερνέζ είχε ζητηθεί από τον ίδιο τον Φρόιντ να δουλέψει στο πρόγραμμα της προπαγάνδας του, ο ίδιος είχε αρνηθεί, είχε βρει άλλη χρυσή κότα στις Ηνωμένες Πολιτείες και παρέμεινε εκεί. Κατά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, ο Έντουαρντ Μπερνέζ συνεργάστηκε με τις στρατιωτικές υπηρεσίες των Ηνωμένων Πολιτειών, ενεπλάκη με ένα πρόγραμμα το οποίο ο ίδιος ο Μπερνέζ ονόμασε ψυχολογικό πόλεμο, psychological warfare, και μετά εργάστηκε σε ιδιωτικές εταιρείες αλλά και σε κρατικούς οργανισμούς. Για παράδειγμα, αναφέρεται ως ιδιαίτερα επιτυχημένη καμπάνια του το 1929 να πείσει τις γυναίκες να καπνίζουν για λογαριασμό μιας εταιρείας καπνού ως δείγμα γυναικείας χειραφέτησης. Φυσικά μετά εργάστηκε και σε άλλες εταιρείες. Είναι ο πατέρας αυτού που ονομάζουμε PR, Public Relations, δημόσιες σχέσεις, δηλαδή, όπως ονομάστηκε αυτός ο κλάδος από τον ίδιο, η πρακτική της επιρροής της δημόσιας αντίληψης για λογαριασμό κάποιου. Περισσότερα για όλο αυτό το ζήτημα, όποιος ενδιαφέρεται, και παροτρύνω θερμά να δείτε το εξαιρετικό ντοκιμαντέρ, είναι τετραλογία του Άνταμ Κέρτις, The Century of the Self, ο αιώνας του ανθρώπου. Είναι μια παραγωγή του BBC, βραβευμένη, του 2002, υπάρχει στο διαδίκτυο. Ένα ντοκιμαντέρ το οποίο αναλύει ακριβώς τον τρόπο με τον οποίο χειραγωγήθηκε η ψυχανάλυση, αναπτύχθηκε η προπαγάνδα εις βάρος των πολιτών. Θα παραλείψω εδώ τις σχέσεις των Ηνωμένων Πολιτειών με το ίδιο το καθεστώς του Χίτλερ και με αυτή την αναδρομή γυρνάμε στο σήμερα. Απορεί λοιπόν κανείς πως μια κοινωνία με σχετική ευημερία και εκπαίδευση των περισσότερων κατοίκων, σήμερα οι πιο πολλοί από εμάς έχουμε σπουδάσει σε ένα πανεπιστήμιο, σε μια τεχνική σχολή, κάτι, και όμως είναι μια κοινωνία που υπόκειται σε τόσο έντονο και μεγάλο ανορθολογισμό. Η σημερινή μας ουσιαστικά κατάσταση καταδεικνύει την αποτυχία της πανεπιστημιακής εκπαίδευσης, ειδικά όταν αυτή βρίσκεται μπροστά στον χειρισμό της ψυχής του ανθρώπου. Και αυτό το διδαχτήκαμε το 1910-20 από τον Φρόιντ. Το ασυνείδητο, μας είπε, μπορεί να εμπεριέξει εξίσου αντιφατικές βεβαιότητες, χωρίς να έρθει σε αντίφαση, σε σύγκρουση με τον εαυτό του. Σήμερα υπάρχουν τρεις τρόποι που έχουν χρησιμοποιηθεί. Όταν λέω σήμερα εννοώ στο πλαίσιο, στη συγκυρία της πανδημίας, που είναι τρεις τρόποι που χρησιμοποιήθηκαν και έχουν εφαρμόσει πλήρως την επιστημονική αυτή μέθοδο και τις γνώσεις της ψυχολογίας, προκειμένου να έχουμε τα αποτελέσματα τα οποία βλέπουμε σήμερα 1,5 χρόνο μετά την εισαγωγή μας σε αυτή την υποτιθέμενη πανδημία. Ο πρώτος τρόπος που έχει χρησιμοποιηθεί είναι η πειθός. Σε πρώτη φάση δηλαδή προσπάθησαν να πείσουν όλους εμάς για τις όποιες αναγκαιότητες έπρεπε να πιστούμε. Σε αυτή την προσπάθεια
χρησιμοποιήθηκε κατά κόρον η επιστήμη και μάλιστα μέσα από επιστημονικά ιδρύματα, τα οποία κάναν έρευνες με όλους τους τρόπους και όλα τα εχέγγυα μιας επιστημονικής μελέτης. Εδώ σε εκπομπές που ήμουν καλεσμένη του Άρη του Λαμπρόπουλου, αναφέρθηκα εκτενώς στο γεγονός, για παράδειγμα, ότι και το Πανεπιστήμιο του Yale στις αρχές της πανδημίας, τον Ιούλιο του 2020, όπως και το Αγγλικό Σύστημα Υγείας, το NHS, τον Νοέμβριο του 2020, κάνανε μελέτες για να βρούνε με ποιο τρόπο οι άνθρωποι θα πιστούν, με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο, προκειμένου να αποδεχτούν τον εμβολιασμό το δικό τους, αλλά και θα γίνουν οι ίδιοι προπαγανδιστές του εμβολιασμού στους οικείους τους. Τα αναλύσαμε αυτά εξονυχιστικά, αυτές οι εκπομπές είναι και διαθέσιμες. Ναι. Αυτό το οποίο βρήκανε οι επιστήμονες ήταν, για παράδειγμα, ότι η φύση των ανθρώπων, αυτών που συμμετείχαν στις έρευνες, και μιλάμε για συμμετοχή άνω των 100 ατόμων σε κάθε έρευνα, οι οποίοι ήταν χωρισμένοι ανακατηγορίες, δηλαδή νοσηλευτικό προσωπικό, φοιτητές, άνθρωποι άνω των 60, χωριστήκαν σε διάφορες κατηγορίες οι άνθρωποι και τελικά η έρευνα κατέληξε σε διάφορα συμπεράσματα. Για παράδειγμα, στο συμπέρασμα, και μάλιστα σε πολύ θετικά συμπεράσματα όσον αφορά την ανθρωπότητα και την ψυχολογία του ανθρώπου. Συμπεράσματα που είχαν να κάνουν με το οι άνθρωποι ήθελαν να είναι πεπισμένοι ότι δεν λειτουργούν σε βάρος των άλλων. Ότι με την πράξη τους θα υπάρξει όφελος για την κοινωνία. Ήταν πολύ σημαντικό για τους ανθρώπους να νιώθουν ότι είναι χρήσιμοι για την κοινωνία, ότι αυτό που θα κάνουν δεν θα είναι επιζήμιο για τους άλλους και διάφορα άλλα πάρα πολύ θετικά κελέσματα, τα οποία χρησιμοποίησαν οι αποδέκτες αυτών των ερευνών και οι οργανωτές αυτής της έρευνας, προκειμένου να φτιάξουν τα πιο αποτελεσματικά μηνύματα που θα επιδράσουν κατευθείαν πάνω στον ανθρώπινο ψυχισμό. Αυτός ήταν ο σκοπός των ερευνών αυτών και αυτό πέτυχαν. Και το λέω αυτό, είναι πολύ σημαντικό να έχουμε μια κατανόηση αυτής της διαδικασίας, να μην νομίζουμε ότι οι άνθρωποι οι οποίοι πίστηκαν γι' αυτό έγιναν ξαφνικά ηλίθιοι. Όχι, δεν έγιναν ηλίθιοι. Εφαρμόστηκε πάνω σε αυτούς η ίδια η επιστήμη στην πιο αποτελεσματική της μορφή, με τον πιο συστηματικό τρόπο και μάλιστα από παντού, με όλη την προπαγάνδα στοχευμένη και έτοιμη να ενεργήσει πάνω σε αυτό το ζήτημα. Και αυτό βέβαια είχε ως αποτέλεσμα όσοι οι πολίτες πίστηκαν για όλα αυτά, να γίνουν και οι ίδιοι ελεγκτές, αστυνομικοί, πώς να το πω, απέναντι στους συνανθρώπους τους. Αυτό έγινε διότι δεν γινόταν με τη βία να επιβληθεί αυτό το σχέδιο. Είναι εδώ και πολλές δεκαετίες έχει συνειδητοποιήσει το σύστημα ότι αυτή την επιβολή της ευγονικής και του ολοκληρωτικού ελέγχου ότι δεν μπορεί να το επιβάλλει με τη βία. Αυτό έχει γίνει κατανοητό ήδη από το 1945. Εντελώς επιγραμματικά να πω ότι ο ίδιος ο Χίτλερ, ο οποίος βεβαίως γνωρίζουμε ότι έχει χρηματοδοτηθεί από τον επιχειρηματικό κόσμο της Γερμανίας και όχι μόνο, αλλά και τον ΗΠΑ, επιχείρησε να κάνει πραξικόπημα το 1922, αυτός και η ομάδα του. Απέτυχαν με το πραξικόπημα και τότε είπανε δεν είναι αυτός ο σωστός τρόπος να πάρουμε την εξουσία, θα πάμε σε εκλογές. Έτσι ξεκίνησε το πρόγραμμα ότι πάμε σε εκλογές και εδώ θέλω να πω ότι ναι μεν συμμετείχε ο Χίτλερ στις εκλογές, αλλά δεν πήρε την εξουσία με εκλογές. Την εξουσία του την παρέδωσε το Σοσιαλδημοκρατικό Κόμμα ύστερα από έντονες πιέσεις της βιομηχανίας και της Ίγκε Φάρμπεν. Δεν πήρε την εξουσία ο Χίτλερ με τις εκλογές. Το λέω αυτό διότι όπως βλέπουμε σήμερα την αριστερά να συμπράττει με αυτό, την επίσημη συστημική αριστερά να συμπράττει με αυτό που γίνεται, να μην ξεχνάμε ότι και τότε που είχαμε τον ναζισμό, όπως και τώρα που επανέρχεται, πάλι με τη σύμπραξη της τότε σοσιαλδημοκρατίας έγινε. Λοιπόν, στην πειθό να συμπεριλάβουμε και τον φόβο ότι θα πεθάνεις μόνος σου. Πρόκειται για έναν βαθύτατο φόβο, βαθιά ριζωμένο στους ανθρώπους, ο φόβος της μοναξιάς,
Αυτό στην ανθρώπινη ψυχολογία είναι απολύτως γνωστό, όπως επίσης και είναι γνωστό ότι μέσω του φόβου και της μοναξιάς και του θανάτου μπορείς να χειριστείς τους ανθρώπους στο μεγαλύτερο δυνατό βαθμό. Και αυτός ο φόβος έπαιξε και μάλιστα έπαιξε πάρα πολύ έντονα μέσω των ειδήσεων και των εικόνων των ανθρώπων, οι οποίοι κατέληγαν στην εντατική μόνοι τους. Και μάλιστα ούτε στην κηδεία δεν τους αποχαιρετούσαν οι δικοί τους άνθρωποι. Μιλάμε για μια βάναυση, κακοποίηση του ανθρώπινου ψυχισμού. Βάναυση, κακοποίηση. Και αυτή η κακοποίηση προηγήθηκε για να γίνει μετά η αποδοχή αυτών των μέτρων. Θα το αναφέρω αυτό μετά. Λοιπόν, οπότε έχουμε πρώτα την πειθό, μετά έχουμε το διαχωρισμό. Έτσι, το διέρη και βασίλευε. Αυτή είναι από την πρώτη στιγμή λοιπόν αυτής της επιδημίας, να την πω έτσι. Όταν λέω από την πρώτη στιγμή εννοώ από την πρώτη στιγμή. Όταν λέω πρώτη στιγμή εννοώ 5 κρούσματα στην Κίνα. Υπήρξανε, και το λέω αυτό γιατί το επαλήθευσα αυτές τις μέρες κάνοντας αναζήτηση στο Google, υπήρξανε άρθρα τα οποία αναφερόντουσαν σε θεωρίες συνωμοσίας ενάντια στον κορονοϊό από την πρώτη στιγμή. Πριν καν αρχίσει η ίδια η κοινωνία να συζητάει για τον κορονοϊό. Δηλαδή δεν υπήρχε ως θέμα για μας. Και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και οι ιστοσελίδες και οι φυλάδες τους μιλούσαν για τις θεωρίες συνωμοσίας οι οποίες αναπτύσσονται γύρω από τον κορονοϊό. Εκεί πέρα μάθαμε πράγματα τα οποία εγώ εδώ και 1,5 χρόνο δεν έχω ακούσει κανέναν γύρω μου να συζητάει, που υποτίθεται ότι μιλάω με τους αντιεμβολιαστές, υποτίθεται έτσι. Δεν έχω ακούσει κανέναν να μιλάει, ξέρω εγώ, για τους εξωγήινους που θα μας σώσουν, δεν έχω ακούσει κανέναν να μιλάει για το τσιπάκι, παρόλο που έχουν μιλήσει οι υπουργοί στη Βουλή, εν πάση περιπτώσει. Όλα αυτά τα πράγματα τα οποία δεν έχω ακούσει κανέναν να είναι φασίστας και ακροδεξιός και ρατσιστής, πραγματικά. Όμως, όταν πας να μιλήσεις με κάποιον άνθρωπο για αυτά τα ζητήματα, σου λέει τι θα μιλήσουμε τώρα με τους αντιεμβολιαστές που είναι έτσι και έτσι και έτσι και έτσι. Θέλω να πω ότι αυτή ήταν μια στοχευμένη προπαγάνδα η οποία επιβλήθηκε εκ των προτέρων ώστε να διαμορφώσει το πλαίσιο της αντιπαράθεσης και το διαμόρφωσε. Το διαμόρφωσε με τον πλέον επιτυχημένο και αποτελεσματικό τρόπο. Πραγματικά, με όποιον πάει και να συζητήσει σήμερα κανείς, ας πούμε, εγώ προσωπικά, όλες μου οι εργασίες είναι ενάντια στην υποχρεωτικότητα και τίποτα άλλο. Δεν έχω πιάσει ιατρικά ζητήματα, δεν είναι ο τομέας μου. Και αναφέρομαι στο Σύνταγμα, στους νόμους, στις διεθνείς συνθήκες. Πάω να μιλήσω με ανθρώπους και αρχίζουν και μου λένε διάφορες τύπου συνωμοσιολογίες, ξέρω εγώ, αυτά με τους εξωγήινους και τέτοια, με την επίπεδη γη. Δεν ξέρω πού τα είδαν και πού τα φαντάστηκαν. Λοιπόν, ούτε τα είδαν, ούτε τα φαντάστηκαν. Τους τα υπέδειξαν από την αρχή της πανδημίας ότι όταν συζητάνε με κάποιον ο οποίος αντιδρά έστω και λίγο στο επίσημο αφήγημα, θα πρέπει να τον κατατάξουν σε αυτή την κατηγορία. Λοιπόν, έγινε μια κατηγοριοποίηση σε εμείς και οι άλλοι. Διαμορφώθηκε ο εχθρός πριν καλά-καλά υπάρξει το πρώτο lockdown. Αυτό ήταν καθοριστικό. Εννοείται ότι σε αυτό έπαιξε πολύ μεγάλο ρόλο η αυτοαποκαλούμενη αριστερά, έτσι, διότι δεν είναι, έχουν ίδια προτάγματα και ίδια προγράμματα, εν πάση περιπτώσει, και οι φυλάδες τους, οι πρώην αριστερές, που πλέον είναι κίτρινος τύπος. Και έχει ενδιαφέρον ότι ήδη το 2018 η Ευρωπαϊκή Ένωση είχε ως επίσημη, ήταν η χρονιά κατά των fake news. 2018. 2 χρόνια πριν δηλαδή χρειαστεί να τα εφαρμόσουν όλα αυτά από την αρχή, έχουν κάνει ασκήσεις, έχουν κάνει προσομοιώσεις, έχουν στείλει οδηγίες σε όλα τα ΜΜΕ, έχουν κάνει ημερίδες. Θυμάμαι το 2018 εδώ στην Ελλάδα είχε γίνει και μάλιστα ήταν και η ΕΦΣΥΝ μέσα σε αυτές τις εφημερίδες που το κάνανε αυτό. Και αυτό που έχει πολύ μεγάλη αξία είναι ότι στις οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης ενάντια στις θεωρίες συνωμοσίας δίνεται μια πολύ σημαντική οδηγία. Η σημαντική οδηγία που δίνουν
και εύλογα, καλά κάνουν, είναι ότι τις θεωρίες συνωμοσίας μην τις διαδίδετε, απομονώστε τις. Είναι η νούμερο 1 οδηγία. Λογικό είναι. Είναι θεωρία συνωμοσίας, μην τη διαδίδεις, απομόνωσέ τη. Τότε γιατί αυτοί από την πρώτη στιγμή μιλήσανε και μας ενημέρωσαν εξονυχιστικά για το ποιες είναι οι θεωρίες συνωμοσίας. Και μάλιστα για θεωρίες συνωμοσίας που προέρχονταν, ξέρω εγώ, από πολύ περιθωριακές ομάδες που ποτέ δεν θα τις μαθαίναμε. Ποτέ. Λοιπόν, αυτοί οι ίδιοι διέδωσαν τις θεωρίες συνωμοσίας για τον σκοπό που σας είπα. Και φυσικά τις συνδέανε πάντα στο λόγο τους με κάποια ακροδεξιά ομάδα και ιδέα. Αυτό, το ότι τη συνέδεαν με την ακροδεξιά, είχε ως στόχο την αριστερά. Και όταν λέω την αριστερά δεν εννοώ τα κόμματα, εννοώ τον απλό κόσμο, ο οποίος ο μέσος αριστερός έχει πολύ έντονο το στοιχείο, την ιδέα, ας πούμε, του αντιφασισμού και πολύ καλά κάνει, και ακριβώς εκεί πέρα λειτουργήσε ένα αυτοματοποιημένο αντανακλαστικό, ότι αφού αυτοί που μιλάνε για αυτά είναι φασίστες, εξορισμού είμαστε εναντίον τους, και δεν ψάξαν καθόλου να δούνε τι λένε αυτοί οι άνθρωποι, οι φασίστες, υποτίθεται. Λοιπόν, μιλάμε για μια εξαιρετικά μελετημένη και εξαιρετικά επιτυχημένη εφαρμογή της συγκεκριμένης εφαρμογής της επιστήμης, της ψυχολογίας, που είναι η προπαγάνδα. Αυτό ακριβώς έχουμε εδώ πέρα και αντιμετωπίζουμε. Φυσικά, όλα αυτά βασίστηκαν, όπως είπαμε, σε κάποιες γνώσεις πάνω στον άνθρωπο. Η γνώση περί του ανθρώπινου ψυχισμού περιλαμβάνει αυτό, το πόσο σημαντικός είναι ο διαχωρισμός. Η ομαδοποίηση των ανθρώπων είναι ένα βασικό κομμάτι της ανθρώπινης ψυχολογίας. Προέρχεται από το σεξουαλικό ένστικτο, το ένστικτο της αγάπης. Είναι η ανάγκη του ανήκει. Δεν θα το αναλύσω τώρα, αλλά εν πάση περιπτώσει είναι από τις πιο βασικές ανάγκες του ανθρώπου, το να ανήκει σε μια ομάδα, και πολύ συχνά αυτή η ομάδα διαμορφώνεται έχοντας ένα εχθρό. Οι άνθρωποι δεν το κάνουν αυτό από μόνοι τους, είναι αλήθεια, αλλά με χειραγώγηση ψάχνουν να βρουν τους υποδεικνύει το εχθρός, και έτσι διαμορφώνουν πιο εύκολα μια ομάδα που δεν υπήρχε. Επίσης υπάρχει η ανθρώπινη, να το πω έτσι, τεμπελιά, εντός ή εκτός εισαγωγικών, εν πάση περιπτώσει. Αυτή η τεμπελιά εντοπίζεται σε δύο τομείς. Ο ένας είναι στην αναζήτηση της αλήθειας. Είναι πιο εύκολο να πάρω την αλήθεια που μου υποδεικνύουν παρά να ψάξω εγώ για την αλήθεια. Και η τεμπελιά της δράσης, η οποία δράση, η τεμπελιά στη δράση σχετίζεται με την αναζήτηση της αλήθειας. Γιατί άμα αναζητήσω την αλήθεια, μετά είμαι και υπόλογος, έχω ευθύνη. Ενώ αν δεν γνωρίζω, μπορώ και να μην δράσω γιατί δεν γνωρίζω. Και εδώ έρχεται η ανάθεση, που είναι η πηγή, κατ' εμένα, του κάθε κακού πολιτικά. Ο τρίτος τρόπος, λοιπόν, με τον οποίο έχουν επιβληθεί όλα αυτά τα οποία είπαμε, είναι η καταστολή. Διότι όλοι αυτοί οι τρόποι που αναλύσαμε μέχρι τώρα, καλοί, αποτελεσματικοί για την εξουσία, επιστημονικοί, αλλά ψεύδονται. Και στο βαθμό που ψεύδονται, είναι προφανές ότι παρά τις όποιες προσπάθειες δεν πείθουν τους πολίτες και κυρίως δεν καταφέραν να αφημώσουν όλους τους επιστήμονες. Η καταστολή αυτή τη στιγμή δεν είναι απόλυτη, δηλαδή δεν σε βουτάνε να σου χώσουν την ένεση, και αυτό διότι επιδιώκουν τη συνένεση. Επιδιώκεται η συνένεση ακόμα και τώρα, και γι' αυτό η καταστολή είναι έμεση, είναι έμεσος εκβιασμός, ώστε σου λέει, εντάξει, στο επέβαλα. Εντάξει, με απολύεις όμως. Ναι, αλλά δεν σου έκανα την ένεση. Διότι η συνένεση έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία για αυτό το σύστημα και για πολιτικούς λόγους και άλλους λόγους που έχουν να κάνουν με τον τρόπο που λειτουργούν αυτές οι ελίτ, αλλά δεν είναι του παρόντος πραγματικά. Λοιπόν, όπως είπα στην αρχή, δεν τηρήθηκαν οι επιστημονικές δικλείδες ασφαλείας τόσο για την ασφάλεια των σκευασμάτων, όσο και για τον τρόπο που οι συμπολίτες μας έχουν αντιδράσει σε αυτή την κατάσταση. Αυτά όλα μας δείχνουν ότι ο στόχος δεν ήταν η αποτελεσματική διαχείριση μιας πανδημίας. Αυτό φαίνεται.
Και κυρίως σας λέω φαίνεται από το γεγονός ότι δεν έχουν δώσει σημασία στη φαρμακοεπαγρύπνηση. Είναι πάρα πολύ καθοριστικό αυτό το ζήτημα. Φαίνεται λοιπόν ότι ο στόχος είναι η επιβολή του εμβολίου. Δηλαδή, σώνει και καλά θέλουν να επιβάλλουν το εμβόλιο. Αλλιώς, αν τους ενδιαφέρει η υγεία, θα κάνανε δωρεάν τεστ σε όλο τον κόσμο και όχι υποχρεωτικά βέβαια. Έτσι, και πολλά άλλα πράγματα. Είναι προφανές ότι δεν είναι ο στόχος η υγεία των πολιτών. Και το ζήτημα είναι ποιος είναι ο στόχος. Τον στόχο μας τον έχει πει η Ευρωπαϊκή Ένωση επίσης από το 2018, όταν και δημοσίευσε ως επίσημο στόχο να έχει υλοποιηθεί μέχρι το 2022 το ψηφιακό πιστοποιητικό ταυτοποίησης όλων των πολιτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχει τεθεί ως στόχος από το 2018, έχει ενταχθεί μέσα στο ψηφιακό πιστοποιητικό για όλους τους πολίτες και τα πιστοποιητικά εμβολιασμού, έτσι. Και φυσικά σε λίγο καιρό τώρα ο Μητσοτάκης προανήγγειλε ότι το 2022, λέει, θα είμαστε η πρώτη χώρα στην Ευρώπη που θα έχουμε τις νέες ταυτότητες ψηφιακές. Μπορούμε να πούμε, έχοντας όχι μαντικές ικανότητες, αλλά με τα βεβαιότητας, ότι σε αυτές τις ταυτότητες θα θελήσουν να βάλουν και τα υγειονομικά μας δεδομένα ολονών. Κλείνοντας, θέλω να πω το εξής. Αυτή τη στιγμή, λοιπόν, διαπιστώνουμε ότι η επιστήμη, με τον τρόπο που μέχρι στιγμής την ανέλησα, και έχει και άλλες εκφάνσεις βέβαια, είναι στα χέρια μιας εγκληματικής συμμορίας, παγκόσμιας. Και αυτό που λέγαμε για στόχο εδώ και δεκαετίες μιας παγκόσμιας διακυβέρνησης, δεν νομίζω ότι ούτε και αυτοί που το λέγαν αυτό είχαν φανταστεί ότι θα γινόταν έτσι, αλλά αυτή τη στιγμή πραγματικά έχουμε σε παγκόσμιο επίπεδο την επιβολή σχεδόν ίδιων πρωτοκόλων και ίδιων καταστάσεων, έτσι. Προφανώς, με κάποιο τρόπο υπάρχει ένας κεντρικός σχεδιασμός. Έχουν βάλει τους δικούς τους ανθρώπους σε όλα τα πόστα, είτε αυτά τα πόστα είναι κομματικά, όπως εδώ στην Ελλάδα έχουν όλα τα κόμματα δικά τους και τους ανθρώπους στα ΜΜΕ δικούς τους, μέχρι οπουδήποτε. Φανταστείτε αυτή την επιστήμη για την οποία μιλάμε να ήταν στραμμένη προς την ευημερία και το καλό των ανθρώπων. Οι εφαρμογές της θα ήταν εκπληκτικές και με τα βεβαιότητα θα είχαμε λυμμένα πάρα πολλά από τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε ως ανθρωπότητα. Να μην σας πω ότι νομίζω ότι δεν θα είχαμε καν αυτά τα προβλήματα ως ανθρωπότητα, γιατί αυτοί που έχουν την εξουσία στα χέρια τους δημιουργούν τα προβλήματα για να έρθουν να μας προτείνουν προηλημμένες λύσεις. Όπως κάνουν και με το κλίμα, και χαίρομαι πάρα πολύ που άλλοι ομιλητές, όπως ο κύριος Φαρσαλινός και δεν θυμάμαι τώρα ποιος άλλος, αναφέρθηκαν στο ζήτημα για το κλίμα, γιατί είναι το επόμενο σημαντικό κομμάτι όπου στοχεύουν να επιβάλλουν lockdown κτλ. Άμα δείτε εδώ και ένα χρόνο στο σελίδα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, αναφέρουν την κλιματική κρίση, η αλλαγή όπως τη λένε αυτοί, ως υγειονομικό ζήτημα. Άρα γι' αυτό θα εφαρμοστούν και υγειονομικής φύσης μέτρα. Έτσι είναι πολύ επικίνδυνο όλα αυτά και κανείς δεν μιλάει ότι για την αύξηση, ας πούμε, του διοξιδίου του άνθρακα, σε τι βαθμό συντελούν οι πόλεμοι, σε τι βαθμό συντελούν τα γιότ και τα ιδιωτικά τζετ με τα οποία όλοι αυτοί περιφέρονται, ας πούμε, γύρω-γύρω στον πλανήτη για να μας πούν για το πόσο κινδυνεύει το κλίμα και όλα αυτά. Έτσι δεν γίνεται. Και εν πάση περιπτώσει, για όλα αυτά τα οποία εφαρμόζονται, εμάς ποιος μας ρώτησε? Δηλαδή, είναι, λέει, μια πραγματικότητα στην οποία πρέπει να προσαρμοστούμε, και το έλεγε κάποιος εδώ από την εκκλησία μας, μια πραγματικότητα στην οποία πρέπει να προσαρμοστούμε, αλλιώς θα μείνουμε πίσω, η τεχνητή νοημοσύνη. Ποιος το όρισε αυτό το πράγμα? Ποιος όρισε δηλαδή ότι η νέα μας πραγματικότητα είναι η τεχνητή νοημοσύνη? Ελλείψη νοημοσύνη, ψάχνετε. Όχι.
Αυτοί υποτίθεται ότι νοιάζονται για το κλίμα. Όλα αυτά τα οποία θέλουν να κατασκευάσουν. Όλα αυτά τα ηλεκτροκίνητα, ας πούμε, καινούργια αυτοκίνητα. Όλες αυτές οι ΑΠΕ, οι ανεμογεννήτριες. Όλα αυτά τα συστήματα ενέργειας. Συγγνώμη, από πού θα πάρθει όλη αυτή η ενέργεια? Από πού θα φτιαχτούν όλα αυτά τα μηχανήματα? Με τι υλικά? Με τι είδους εξορίξεις θα γίνουν πάνω στον πλανήτη? Και ρωτήθηκε κανείς από εμάς? Φυσικά όχι. Το ζήτημα λοιπόν είναι η επιστήμη να υπηρετεί την ανθρωπότητα. Γιατί όταν η επιστήμη υπηρετεί την ανθρωπότητα, τότε η ανθρωπότητα δεν έχει κανένα πρόβλημα. Όμως αυτή τη στιγμή η ανθρωπότητα δεν κατέχει την επιστήμη. Η επιστήμη χρησιμοποιείται από μία κλίκα εγκληματιών, από μία συμμορία, η οποία βάλει μεθοδευμένα ενάντιον της ανθρωπότητας. Έτσι απλό είναι το πράγμα. Και ένας από τους τρόπους με τους οποίους το καταφέρνουν αυτό είναι επίσης ένα χαρακτηριστικό του ανθρώπινου ψυχισμού, όχι όλων ευτυχώς, αλλά αρκετών από εμάς, είναι η δειλία. Είναι, να μην το πω δειλία, να το πω κάνω τη δουλειά μου. Είναι το κάνω τη δουλειά μου. Το κάνω τη δουλειά μου είναι αυτό το οποίο απαντούσαν διάφοροι γιατροί και όχι μόνο αφού έπεσε ο Χίτλερ, ότι γιατί εσείς συνενέσατε σε όλα αυτά. Το κάνω τη δουλειά μου ξεκίνησαν να το λένε οι εκπαιδευτικοί όταν πηγαίναν τα παιδιά εκεί πέρα με το πάσο το υγειονομικό και καλούνταν να τα ελέγξουν και αντί να διαμαρτυρηθούν όπως επιτάσσει το Σύνταγμα και ο Δημοσιοϊπαλληλικός Κώδικας έλεγαν κάνω τη δουλειά μου, όμως δεν κάναν τη δουλειά τους. Ούτε αυτοί, ούτε οι δικαστές αυτή τη στιγμή κάνουν τη δουλειά τους και το ζήτημα είναι ότι και το Σύνταγμα και οι νόμοι προβλέπουν ότι όλοι πρέπει να το διαφυλάσσουμε και είναι στο χέρι μας, φτάνει να κάνουμε τη δουλειά μας, όταν λέμε τη δουλειά μας, αυτή για την οποία μας έχουν βάλει εκεί και όχι να παραμένουμε σε μία θέση για να παίρνουμε λεφτά να επιβιώσουμε. Στην Εύβοια, για παράδειγμα, οι άνθρωποι κάηκαν, τους άφησαν να καούν, τους έκαψαν, όπως λένε οι ίδιοι. Το λέω αυτό γιατί κάνουμε με τον Ιωάννη Λαζάρου και ένα ντοκιμαντέρ για το ζήτημα του πώς εξελίχθηκε το σχέδιο να καεί όλη η περιοχή. Και οι πυροσβέστες είχαν εντολή να μην επεμβαίνουν να σβήσουν τη φωτιά. Και μετά έλεγαν, τι να κάνω, θα χάσω τη δουλειά μου, πρέπει να υπακούσω εντολές. Μα η δουλειά σου δεν είναι να υπακούς εντολές, η δουλειά σου να σβήνεις φωτιές. Και ο κώδικας ο υπαλληλικός λέει ότι δεν μπορείς να υπακούσεις εντολή η οποία είναι αντισυνταγματική και ενάντια στη δουλειά σου. Λοιπόν, δυστυχώς αυτό το κάνω τη δουλειά μου. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιείται σε όλους τους κλάδους. Αστυνομία, δημόσιοι υπάλληλοι, εκπαιδευτικοί, όλοι μας. Όλοι οι κλάδοι εννοώ. Έτσι. Και τελικά αφήνουμε μια κοινωνία μια διολυσθένη σε ένα κατήφορο που δεν έχει πάτο. Σας διαβεβαιώ ότι δεν έχει πάτο αυτή η ιστορία. Όσο αφήσεις αυτούς τους εγκληματίες να σε ποδοπατούν, δεν θα σταματήσουν πουθενά, διότι μιλάμε για ψυχοπαθείς. Ενώ με την κλινική έννοια του όρου, φύγαν από εδώ και οι ψυχαναλυτές μας να μας πούνε ότι έχουμε να κάνουμε με ψυχοπαθείς εγκληματίες. Οι οποίοι βεβαίως φοβούνται και φοβούνται διότι η αλήθεια δεν μπορεί να κρυφτεί και δεν μπορεί να κρυφτεί για πάντα. Και γνωρίζουν ότι κάποια στιγμή η αλήθεια θα αποκαλυφθεί και τότε η οργή θα τους πνίξει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και συγγνώμη που πήρα παραπάνω χρόνο, αλλά έλειπε επόμενος ομιλητής, το είχα τάξει. Ακόμα, κυρία Ψαρού, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ.